Γεια σας. Είμαι ο Αντώνης Λιάπης, είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Μάλτας και είμαι εδώ για να σας πω λίγο για το ευρωπαϊκό πρόγραμμα Reclaim και για το παιχνίδι που έχουμε φτιάξει γι' αυτό. Το Reclaim, το κύριο μέλημά του ήταν να φτιάξει ένα ρομποτικό, τελείως αυτόνομο σύστημα διαλογής, το οποίο χωράει σε ένα container, το οποίο σημαίνει μπορούμε να τα μεταφέρουμε σε διάφορα μέρη της Ελλάδας που έχουν ανάγκη, όπως νησιά που έχουν πολύ τουρισμό το καλοκαίρι και άρα πολλά απορρίμματα και φυσικά λιγότερο κόσμο το χειμώνα. Το Reclaim, που το βλέπετε τώρα στο βιντεάκι, ε, έχει πολλούς ρομποτικούς βραχίονες που συλλέγουν τα σκουπίδια και τα τοποθετούν σε διαφορετικούς κάδους ανάλογα με το τι υλικό είναι. Ο τρόπος που τα ρομπότ λειτουργούν είναι να βλέπουν με κάμερες τι είναι το αντικείμενο και να το διαλέγουν ανάλογα με το αν είναι πλαστικό, αν είναι αλουμίνιο, αν είναι τετραπάκ κλπ. Το θέμα είναι ότι τα ρομπότ δουλεύουν αρκετά καλά. Αλλά το ερώτημα είναι, βλέπουν τα σωστά υλικά? Και εδώ είναι που μπαίνει το παιχνίδι μας, που ουσιαστικά έχει δύο σκοπούς. Πρώτον, να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο για την ανακύκλωση, να μπορεί ο κόσμος να μάθει λίγο παραπάνω για ποια υλικά ανακυκλώνονται, άλλα θέματα έτσι περιβαλλοντικά. Και δεύτερον, να βοηθήσει ο χρήστης με τη δικιά του, παίζοντας, να γίνουν τα ρομπότ πιο έξυπνα. Δηλαδή να διαλέγουν πιο σωστά τα υλικά. Ο τρόπος που το κάνουμε αυτό είναι να παίζουμε μια αποστολή, το οποίο θα σας δείξω τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο τώρα πώς δουλεύει το παιχνίδι και μετά θα σας πω και πώς να το κατεβάσετε. Καταρχήν το παιχνίδι είναι και στα αγγλικά και στα ελληνικά, απλά πατάτε τη γλώσσα και αλλάζει. Έχουμε κάποιες πληροφορίες για το έργο. Έχουμε το προφίλ του χρήστη, το οποίο ξεκινάει ο παίκτης στο επίπεδο 0 και έχει διάφορα επιτεύγματα. Και ας ξεκινήσουμε μια νέα αποστολή. Παντός νέα αποστολή. Φτιάχνουμε μια αποστολή με 5 διαφορετικές προκλήσεις. Συχνά έχουμε μια πρόκληση που είναι ερώτηση-απάντηση και εδώ έχουμε και την εξήγηση. Και εδώ έχουμε την ερώτηση. Μπορούν τα κουτιά σύνθετου χαρτιού CPAP να ανακυκλωθούν όπως το κανονικό χαρτί? Όχι, θα πω εγώ. Και αν απάντησα σωστά, παίρνω ένα token, ένα πράσινο token και εδώ έχουμε μια πληροφορία παραπάνω για την ερώτηση. Έτσι και να έχω απαντήσει λάθος, θα πάρω κάποια πληροφορία παραπάνω. Παίρνω και ένα βραβείο γι' αυτό. Και τώρα έχουμε την πρώτη μας πρόκληση που είναι για να δώσουμε δεδομένα για την τεχνητή νοημοσύνη, για να κάνουμε τα ρομπότ πιο έξυπνα. Εδώ θα δούμε το σύνθετο χαρτί που μόλις μάθαμε τι είναι και έχουμε και μια εξήγηση για το ότι είναι, ας πούμε, συσκευασίας γάλακτος, κουτιά χυμών κλπ. Και ξεκινάμε την δοκιμασία. Εδώ η δοκιμασία είναι απλή. Απλά πρέπει να πούμε αν υπάρχει ένα αντικείμενο με αυτό το υλικό. Εδώ δεν υπάρχει. Και αυτή τη στιγμή πήρα ένα βραβείο που έδωσα δεδομένα στον υπολογιστή. Εδώ βλέπουμε ένα υλικό, οπότε λέμε ναι. Εδώ αυτό το υλικό είναι σύνθετο χαρτί. Εδώ έχουμε πολλά, οπότε είναι σίγουρα. Και πήραμε τώρα ένα μπλε βραβείο, που σημαίνει ότι συμφωνήσαμε εμείς με όλους τους υπόλοιπους χρήστες που έχουν παίξει το παιχνίδι. Και έτσι παίρνουμε αυτούς τους συγκεκριμένους μπλε πόντους. Εδώ δεν έχουμε κάτι, οπότε πάμε παρακάτω. Έχουμε άλλη μία ερώτηση αυτή τη φορά, στην τρίτη μας δοκιμασία. Και μαθαίνουμε για το πλαστικό PET, που λέει χρειάζεται αιώνες για να αποσυνδεθεί με φυσικό τρόπο. Θα πω ότι αυτό είναι λάθος, γιατί αιώνες μου φαίνεται πολύ μεγάλος χρόνος. Λάθος έκανα. Εδώ έχουμε και την πληροφορία ότι για τα PET, επειδή τη διάβασα, παίρνω το πράσινο βραβείο. Και μετά έχουμε μια νέα αποστολή. Τώρα αυτή η νέα αποστολή αναφέρει το PET, το οποίο μόλις απάντησα και έμαθα την πληροφορία.
Και τώρα πρέπει να μετρήσω πόσα αντικείμενα PET, πλαστικά δηλαδή, μπουκαλάκια κλπ, είναι στην οθόνη μου. Εδώ θα πω 2, για να δούμε αν συμφωνεί ο κόσμος. Παίρνω απλά ένα βραβείο επειδή δώσα δεδομένα. Εδώ είπα 1, εδώ είναι 1 πάλι. Εδώ έχουμε 2. Και όλα αυτά τα δεδομένα είναι από το δικό μας container που κάνει αυτή την ρομποτική διαλογή, οπότε είναι και πραγματικές εικόνες. Εδώ δεν έχουμε κανένα PET πλαστικό, οπότε το αφήνω στο 0. Τώρα έχουμε μια άλλη πρόκληση που είναι πάλι να ανιχνεύσουμε και είναι τώρα σε PET. Οπότε είναι η προηγούμενη πρόκληση αλλά με νέο υλικό. Εδώ έχουμε PET, αυτό εδώ πέρα. Εδώ δεν έχουμε. Εδώ έχουμε. Εδώ έχουμε. Πέρα. Και εδώ δεν νομίζω ότι έχουμε. Και κάπως έτσι, έχοντας τελειώσει την αποστολή μου, έχω ανέβει το επίπεδο σε επίπεδο, έχω φτάσει στο επίπεδο 1 και μπορώ να κάνω μια νέα αποστολή. Τώρα, επειδή έχω ανέβει σε επίπεδο, ξεκλειδώνουν και άλλες αποστολές καινούργιες. Δεν θα τις δούμε τώρα, θα δούμε όμως το προφίλ μου, που βλέπουμε ότι έχω πάρει κάποιους πόντους και έχω και κάποια επιτεύγματα. Τώρα ακόμα έχω ήδη ολοκληρώσει 2 προκλήσεις με PET. Κάποια στιγμή όταν φτάσω στις 5 θα πάρω και το πρώτο μου αστεράκι εδώ. Κάπως έτσι είναι το παιχνίδι. Θα σας δείξω λίγο τώρα πάλι κάποιες άλλες δοκιμασίες. Τώρα θα σας δείξω μια άλλη πρόκληση που είναι έτσι πιο διασκεδαστική. Και εδώ ουσιαστικά παίρνουμε το ρόλο του ρομπότ και βάζουμε ουσιαστικά τα διαφορετικά αντικείμενα που κουνιούνται στον ημάντα στα σωστά δοχεία. Εδώ έχουμε τα δοχεία που είναι HDPE και PET, τα οποία τα έχουμε μάθει υποτίθεται μέχρι τώρα. Και απλά πιάνοντας το αντικείμενο, το τοποθετούμε στο σωστό χώρο. Όπως βλέπετε, κινούν αρκετά γρήγορα, οπότε πρέπει να κάνω γρήγορα γιατί έχω μόνο 1 λεπτό για να τα βάλω όλα. Ό,τι δεν έχω πιάσει ξανάρχεται αργότερα, γιατί και στο container ο ημάντας γυρνάει πίσω. Και έτσι έχω βρει 33 από τα 40. Έχω κάνει ένα λάθος προς το παρόν. Και τώρα ό,τι έχει μείνει θα τα πιάσω και θα τα βάλω. Και έτσι κατάφερα και πήρα 40 πόντους. Και τώρα θα δούμε μια άλλη αποστολή που είναι να βρούμε το αντικείμενο μέσα στην εικόνα. Οπότε εδώ πρέπει να εντοπίσουμε το κέντρο αντικειμένου από HDPE. Έχουμε 1 εδώ και 1 εδώ. Συνεχίζουμε. Εδώ δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο αντικείμενο, οπότε απλά πατάω OK. Εδώ υπάρχει 1 και ίσως άλλο 1, αλλά άμα θέλω μπορώ απλά να το διαλέξω μόνο αυτό. Εδώ δεν υπάρχει κάτι, οπότε απλά πατάω OK. Εδώ υπάρχει αυτό, ας πούμε ότι αυτό είναι το κέντρο και συνεχίζουμε. Εδώ έχουμε μια από τις πιο δύσκολες δοκιμασίες. Θα ζωγραφίσουμε ουσιαστικά με αυτή την παλέτα τα διάφορα αντικείμενα που βλέπουμε εδώ με άσπρο περίγραμμα. Θα βάλουμε PET, αυτά εδώ τα 3 αντικείμενα, και HDPE, αυτό εδώ το αντικείμενο. Εδώ πάλι ξεκινάω με PET και αυτό μάλλον HDPE και αυτό είναι μάλλον χαρτί. Εδώ έχω PET πάλι και νομίζω και αυτό είναι PET. Εδώ έχουμε διάφορα PET και 2 HDPE και ένα αλουμίνιο. Οπότε ζωγραφίζοντας, ακουμπώντας πάνω στο
αντικείμενο, το ζωγραφίζουμε το χρώμα που θέλουμε. Εδώ μάλλον αυτό είναι HDP και προχωράμε παρακάτω. Εδώ έχουμε μια αρκετά σύνθετη πρόκληση, στην οποία διαλέγουμε από τον υπολογιστή, η τεχνητή νοημοσύνη τη βλέπει και διαλέγουμε ποια από αυτές τις δύο εικόνες μπορεί και βρίσκει καλύτερα τα αντικείμενα PET. Εδώ η διαφορά είναι πολύ μικρή, οπότε θα βάλω αυτό που είναι πιο σωστό. Εδώ έχουμε πάλι αντικείμενα PET, νομίζω αυτό είναι πιο σωστό. Εδώ συνεχίζουμε έτσι. Και εδώ βλέπουμε ότι εδώ έχει χάσει το ένα αντικείμενο, οπότε σίγουρα ή αυτό είναι λίγο καλύτερα, οπότε διαλέγουμε ένα. Εδώ έχουμε την πιο πολύπλοκη δοκιμασία, που χρειάζεται να είσαι 10ο επίπεδο για να την παίξεις. Και πρέπει να ζωγραφίσουμε τα αντικείμενα που είναι HDP ακριβώς το περίγραμμά τους. Οπότε είναι λίγο για υπομονετικούς. Μπορούμε να σβήνουμε κιόλας με τη γομολάστιχα εδώ και να συνεχίσουμε. Εδώ δεν υπάρχει τέτοιο αντικείμενο, οπότε συνεχίζουμε. Ούτε εδώ δεν υπάρχει τέτοιο αντικείμενο. Εδώ όμως υπάρχει και είναι αυτό εδώ. Οπότε θα ζωγραφίσουμε όσο μπορούμε πιο σωστά. Και αυτό είναι χρήσιμο για τον υπολογιστή, γιατί πρέπει να δει ακριβώς το περίγραμμα για να ξέρει το ρομπότ από πού να το πιάσει. Και εδώ έχουμε δύο τέτοια αντικείμενα, οπότε θα πρέπει να κάνω πρώτα αυτό. Και πρέπει να ζωγραφίσω και το εσωτερικό του. Και μετά να ζωγραφίσω και αυτό. Και ίσως να πρέπει να σβήσω και την άκρη του, αλλά και αυτό ήταν το παιχνίδι, ή τουλάχιστον οι περισσότερες αποστολές. Είναι και με ερωτήσεις και με γενικά να βλέπουν οι παίκτες τα διάφορα είδη υλικών μέσα από τις υπόλοιπες δοκιμασίες, μαθαίνουν κάτι για το τι υλικά υπάρχουν, τι αντίκτυπο έχουν στο περιβάλλον και πώς μπορούμε τέλος πάντων να το διαχειριστούμε. Και επειδή αυτές οι αποστολές δημιουργούνται ουσιαστικά από τη δικιά μας βάση δεδομένων, κάθε φορά ο παίκτης θα βλέπει κάτι καινούριο. Το οποίο είναι πολύ χρήσιμο, γιατί και εμείς παίρνουμε περισσότερα δεδομένα και ο χρήστης δεν βαριέται. Τώρα, για να το κατεβάσετε, είναι στο Google Play Store. Είναι διαθέσιμο μόνο σε Android. Λοιπόν, θα βάλω εδώ ένα QR code και το link για να το κατεβάσει ο κόσμος στην περιγραφή του βίντεο. Και ελπίζω γενικά να μας βοηθήσετε να το προωθήσουμε και σε νεαρότερες ηλικίες, αλλά και γενικά σε γνωστούς κλπ. Γιατί είναι αρκετά καλοφτιαγμένο και βοηθάει για ένα καλό σκοπό. Αυτά από μένα και ευχαριστώ πάρα πολύ.